Στο σημερινό βίντεο σπάμε ταινίες για brainrots. Δείτε πόσο μακριά πήγα, πόσο brainrots κατάφερα να πάρω και πάμε στο βίντεο. Λοιπόν παιδιά, σήμερα έχουμε break tape for brainrots και θα προσπαθήσουμε να πάρουμε τα καλύτερα. Οκ, τέτοιο είναι. Προσπαθήσουμε να πάμε μέχρι πίσω. Δεν γίνεται αυτό, θέλουμε ένα καλό τώρα να κάνουμε, να βγάλουμε λίγα λεφτά. Εντάξει, καλό φαίνεται μέχρι στιγμής. Μπρο, οι άλλοι δεν έχουν ακουμπήσει γρασίδι, 400 trillion, 25 QA. Μπρο. Όχι, δεν θέλουμε free. Αυτό θα το πάρουμε, τι είναι αυτό? Μας έδωσε τρίπη τρόπη 35 μοίρια. Εκατομμύρια δεν είναι αυτό? Τι λέει ρε? Αυτό μπορώ να το μαζέψω. Μαλάκα. Νομίζω τώρα είμαστε πένα. Ναι, οκ. Έφυγε το 10 με τη 1. Ναι. Με 2 προσπάθειες αυτό. Οκ. Και έχουμε γίνει σίγουρα πολύ πιο δυνατοί. Αυτό παίρνει λίγη ώρα. Τέτοιο δεν πειράζει. Όλα good. 300 μοίρια. 1 billion. Αυτό θα πάρει ώρα. Τα λέμε μόλις σπάσει ταινία. Ωραία, επιτέλους. Μέχρι να το σπάσω βγήκε και καινούριο brainrot. Πιο πολλά. Εντάξει, γιατί έχει αυτές τις μουσικές. Εγώ έχω συνηθίσει όταν έχει αυτή τη μουσική να με κυνηγάει κάτι που είχα παίξει σε κάτι άλλα παιχνίδια πιο παλιά. Τώρα δεν έχω ιδέα γιατί την έχει αυτή. Ωραία, νομίζω είμαστε πένα τώρα. Παίρνουμε και αυτό και κάνουμε και εδώ brick loss. Έτοιμοι, ready. Μπαμ. Και αυτό μας δυσκολεύει λίγο, δεν πειράζει, το σπάσαμε. Παίρνουμε 20 δισεκατομμύρια brainrot. Espresso Signora εντωμεταξύ, γιατί κάνει τόσα? Πώς είναι έτσι καν? Οκ, τέλος πάντων. Μια χαρά. Μπορούμε να κάνουμε και το πρώτο μας rebirth. Σκά να τρεχαρντάρουμε λίγο στα rebirth τώρα. Ρε, έχει και από εδώ speed, λέω κι εγώ, γιατί δεν γίνεται να πηγαίνουμε τόσο αργά. Αγόρασε ρε μαλάκα, speed, αγόρασε. Πάμε πάρουμε το σπαθί. Λέω κι εγώ πηγαίνουμε σαν το σύνορα. Τρέχα καλό μου brainrot. Περιμένω να πάρουμε λίγα λεφτά, να πάρω speed, δεν γίνεται, δεν παλεύεται να μην έχει speed. Κάτι είναι και αυτό, δεν πειράζει. Μάγκες, καταφέραμε και πήραμε κάτι με 2 trillion, τρέχα. Nice. Είμαστε πολύ καλά. Περιμένω ακόμη λίγο. Βασικά όχι. Κάνουμε ένα reverse να μαζέψουμε πιο γρήγορα λεφτά. Θα κάνω όσα reverse μπορώ και τα λέμε σε λίγο.
Οπα. Εν τω μεταξύ δεν τα κάνω rebirth, γιατί δεν τα κάνω upgrade. Ξέρω εγώ τόση ώρα. Ωραία. Φύγαμε. Άντε. 14 δεύτερα. Δικό μου πρώτο Ketupat. Φύγαμε. Πήραμε και το Ketupat. Οκ, νομίζω είμαστε πολύ κομπλέ. Πάρουμε power. Πήραμε ξανά καβάλο βιρτόζο 200 trillion. Οκ. Τα πιο μέσα δηλαδή πόσα έχουν ρε φίλε. Κάνουμε replace. Φέρει και αυτό. Πόδες εδώ, παμ μπαμ μπαμ. Οκ, έχουμε ξανά εδώ. Δεν μπορώ να πάρω άλλα, οκ. Ξαναπαίρνουμε αυτό. Τα κάνουμε τα συνηθισμένα upgrade και ξαναπάμε πάλι μέσα. Επιτέλους 6740 Q8 το second. Το βάζουμε εδώ. Μια χαρά. Και πήραμε και μπόλικο speed. Τώρα νομίζω θα είμαστε... θα μπορούμε να περάσουμε τα πάντα σχεδόν. Χρειαζόμαστε κι άλλα τέτοια όπως το 6-7. Αυτό εκεί πρέπει να το πάρω, bro. Αυτό εκεί πρέπει να το πάρω. Το προλαβαίνω. Το προλαβαίνω. Προλαβαίνω, bro. Το προλαβαίνω. Έχει πονάρει μπροστά μου ακριβώς. 15 δεύτερα. Το προλαβαίνω. Τέλειο. Λοιπόν, αυτά φεύγουν. Και βάζουμε αυτά εδώ. Αυτά που κουβαλάνε αυτή τη στιγμή. Ρε να πουλήσω θέλω, άντε. Λοιπόν, τώρα είμαστε super power. Βγάζουμε 967 SX το δεύτερο. Όχι το δεύτερο. Την ώρα, δεν ξέρω πότε είναι. Λοιπόν, μαλάκα δες πόσο γρήγορα τα σπάμε. Σπάμε 100 εκατομμύρια όταν χτυπάμε. Βγάλαμε το πρώτο μας SX. Πάμε upgrade τον τραλαρέλο και ξαναμπαίνουμε μέσα. Φέρτο. Το πήραμε έσοκ. Πήραμε έσοκ. Είναι από τα τελευταία καλύτερα, οκ. OG δεν νομίζω να καταφέρουμε. Από ό,τι φαίνεται θέλει πολύ power. Δείτε εδώ πόσα βγάζει ρε μπρο το ένα strawberry. Ωραία μάγκες, ξέρετε τι θα κάνουμε. Θα πάρω αυτό. Και τώρα έχω το διπλάσιο damage. Παίρνουμε και εδώ power και άλλο. Φύγαμε. Οκ, είναι πολύ εύκολο. Οκ, έκανε δουλειά το επί 2 power. Λοιπόν, θα δω αν μπορώ να καταφέρω από εδώ, αλλιώς θα πάρω το ESOC. Παίρνουμε το ESOC, ή δεν μπορώ να καταφέρω να πάρουμε το άλλο. Ακόμη 2 ταινίες και έχουμε τερματίσει το παιχνίδι, παιδιά. Λοιπόν, κάτσα πάρουμε όσο πιο πολύ λεφτά μπορούμε. Ωραία, κάτσε εδώ να δούμε.